Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα το σκυλί, βλέπετε. Έρχεται εδώ, έρχεται στη φωλιά και σκάβει. Η φωλιά αυτή είναι 21 Εβδόμου 24, 21 Οκτώου 24, 21 Ενάτου 24 θα πρέπει να βγουν τα αυγά. Εάν αυτός ο σκύλος δεν συνεχίσει να σκάβει και εάν δεν έχει ήδη με αυτό το σκάψιμο βάλει αρκετό αέρα στη φωλιά για να αρχίσουν τα αυγά να προσβάλλονται από μικρόβια. Λαγανάς, Καλαμάκι Beach, 2024 Αύγουστος.